Τι έχετε μάθει εσείς? Χτες μίλησα με τη μαμά της Ειρήνης. Με πήρε τηλέφωνο το μεσημέρι και μου είπε ότι μίλησε με την Ειρήνη. Μίλησε τελικά εχθές. Ένα τροχαίο. Μ' ακούτε? Ναι, ναι, σας ναι, ακούμε. Έχει συμπεί ένα τροχαίο η Ειρήνη στη μαμά της, αλλά δεν της είπε ότι έχει τραυματιστεί ή ότι είναι στο νοσοκομείο. Μίλησε... Προφανώς για να μην τη στεναχωρήσει, γιατί η Ειρήνη είναι πολύ δυνατό παιδί. Ναι. Και της είπε ότι απλά θα επιστρέψει στην Ελλάδα. Περίπου σε μία εβδομάδα. Μάλιστα. Κυρία Κουφάκη, μίλησε με την ίδια. Μήπως έχει τραυματιστεί, επέμενε η μητέρα της. Έλεγε όχι, όχι, με μια χαρά. Απλά επειδή θα το δεις το βράδυ στην τηλεόραση, να μην ανησυχήσεις. Μα τι, δεν έχει ανάγκη αν το θέλεις. Και δεν ξέρω, κυρία Κουφάκη, και εσείς θα το παρακολουθείτε. Ναι. Έτσι δεν είναι? Εσάς πώς σας φάνηκε είναι... αυτό που είδατε, κυρία Κουφάκη? Δηλαδή... ξαναπείτε μου, δεν σας άκουσα. Εσείς αυτό που είδατε χθες. Με το ατύχημα, ναι. με το νοσοκομείο, ναι, σας σόκαρε? Ναι, ναι. Πάρα πολύ. Πάρα σας πολύ σόκαρε. Με σόκαρε. Ήξερα ότι είχε γίνει κάτι με το φορτηγό που τους μετέφερε στο παιχνίδι, mm. αλλά δεν ήξερα ότι τα παιδιά έχουν χτυπήσει. Το είδα μετά που κλείσαμε το τηλέφωνο με τη μητέρα της. Όπως και η μητέρα της το είδε. Στο ίντερνετ και σε διάφορες σελίδες του Facebook. Όλο αυτό, ότι έχει χτυπήσει η Ειρήνη. Μάλιστα. Εσείς είστε πολύ καλή φίλη με την Ειρήνη, από όσο ξέρω, είστε αδελφικές φίλες. Ναι, ναι. Φαντάζομαι ότι όλο αυτό σας προκάλεσε, δεν ξέρω, θα θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί της, μετά με τη μαμά της μιλήσατε που το είδατε στην τηλεόραση. Μίλησα λίγο πιο αργότερα, γιατί δεν ήθελα να πανικοβάλω τη μητέρα της. Τι σας είπε? Διότι δεν ήξερα ότι η μητέρα της, αν ήξερα ότι είχε χτυπήσει η Ειρήνη στα πλευρά. Μάλιστα. Εγώ θέλω να σου κάνω μία ερώτηση. Μίλησα πιο απόγευμα μετά μαζί της. Μάλιστα. Που ήξερα ότι το ήξερε πλέον. Εγώ θέλω να σου κάνω μία ερώτηση. Προφανώς και σας είχε πει από την αρχή ότι θα πάει στο Survivor. Τους λόγους που μπήκε στο συγκεκριμένο παιχνίδι, σας είχε πει, αν μπορείτε να μας πείτε. Δηλαδή είναι η εμπειρία, είναι η οικονομική, ήθελε να το ζήσει. Πολλά μαζί. Μίλαγα κάθε μέρα μαζί της πριν μπει στο παιχνίδι. Ο μόνος συνδυασμός ήταν το παιδί. Μαρία, επειδή ξέρω ότι η Ειρήνη είναι ένα πολύ δυνατό παιδί και προφανώς ήταν οικονομικός ο λόγος που έχει δεχτεί να κάνει όλο αυτό το... όλη την ταλαιπωρία. Το παιδί της δεν το άφηνε σε καμία περίπτωση. Όχι, όχι. Και δεν ήταν καθόλου εύκολο. Μάλιστα.